27 Ιανουαρίου 1924. Οι συμφωνίες της Ρώμης μεταξύ της Ιταλίας και της Ιουγκοσλαβίας. Την ίδια ημέρα οι δύο χώρες υπέγραψαν δύο ξεχωριστές συμφωνίες. Η πρώτη ήταν το Σύμφωνο Φιλίας και Εγκάρδιας Συνεννόησης. Αυτό είχε πενταετή ισχύ και το 1929 δεν ανανεώθηκε, οπότε αποτέλεσε κενό γράμμα. Η δεύτερη συμφωνία αφορούσε το λιμάνι του Φιούμε στις Δαλματικές ακτές. Πλέον αυτό περνούσε οριστικά στον Ιταλικό έλεγχο, ενώ η υπόλοιπη ενδοχώρα παραχωρήθηκε στη Ιουγκοσλαβία. Σήμερα το Φιούμε, που ανήκει στην Κροατία και αποκαλείται Ριέκα, είναι από τα μεγαλύτερα εμπορικά λιμάνια της χώρας. Όμως αυτό αποτελούσε το μήλο της έριδος για όλες τις γειτονικές και μη χώρες, αιώνες πριν. Από τον 18ο αιώνα ελεγχόταν από την Ουγγαρία και ανταγωνιζόταν το υποαυστριακό τότε έλεγχο λιμάνι της Τεργέστης. Μετά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και την ήττα των κεντρικών δυνάμεων, το Φιούμε διεκδικούνταν από την Ιταλία και το τότε βασίλειο της Σερβίας, της Κροατίας και της Σλοβενίας, την κατοπινή Ιουγκοσλαβία. Ωστόσο αυτό πέρασε υπό το διεθνή έλεγχο των Βρετανών, των Γάλλων και των Αμερικανών. Ακολούθως κυριεύτηκε από ομάδες Ιταλών εθνικιστών, ώσπου το 1920 η Ιταλία και η Ιουγκοσλαβία συμφώνησαν όπως το Φιούμε καταστεί ανεξάρτητο κρατήδιο. Τότε οι Ιταλοί εθνικιστές, που έλεγχαν το λιμάνι, κήρυξαν τον πόλεμο στο Ιταλικό κράτος. Ο ιδεολογικός επικεφαλής τους, ο Μπενίτο Μουσολίνι, κατηγόρησε την κυβέρνηση της Ρώμης για αξιοθρήνητο παζάρεμα. Το επόμενο έτος οι κυβερνητικές δυνάμεις της Ιταλίας νίκησαν τους Ιταλούς εθνικιστές και κράτησαν το Φιούμε υπό την κυριαρχία τους. Σύντομα όμως, το 1922, το φασιστικό κόμμα του Μουσολίνι ήλθε στην εξουσία. Ο Μουσολίνι ακολούθησε την επεκτατική πολιτική των προκατόχων του, αν και τη λιδωρούσε όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Μάλιστα, οι επιθετικές του προθέσεις, ακολουθώντας ύπουλες πρακτικές, φανερώθηκαν από πολύ νωρίς και δεν περιορίστηκε στην Αδριατική. Τον Σεπτέμβριο του 1923 ο Ιταλικός στόλος βομβάρδισε την Κέρκυρα και στρατεύματα κυρίευσαν το νησί με αφορμή τη δολοφονία του Ιταλού στρατιωτικού Τελίνη στην Κακαβιά. Όσον αφορά τη συνθήκη της Ρώμης, που υπογράφτηκε σαν σήμερα πριν από 100 χρόνια, το Φιούμε περνούσε και τυπικά στην Ιταλική κυριαρχία. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αυτό προσαρτήθηκε στη Ιουγκοσλαβία. Τότε το σοσιαλιστικό καθεστώς του Τίτο εξόντωσε εκατοντάδες Ιταλούς κατοίκους που είχαν παραμείνει εκεί. Από το 1991 και τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, το Φιούμε που πλέον είχε ονομαστεί Ριέκα, ανήκει στην Κροατία.